Άνθρωπος φαγώθηκε ζωντανός στη Χαντέρα του Ισραήλ. Έμοιαζε σίγουρο ότι θα γίνει και έγινε. Δυστυχώς την Δευτέρα 21 Απριλίου είχαμε επίθεση πιθανόν περισσότερων από ένα καρχαρία στα παράλια της Χαντέρας στο Ισραήλ. Βίντεο που κάνει το γύρο του κόσμου από κάμερα κινητού κατέγραψε τη στιγμή. Αυτόπτης μάρτυρας είπε στο E-Net News για την επίθεση. Ήμουνα μέσα στο νερό, είδα αίμα και μετά άκουσα κραυγές. Ήμουν λίγα μέτρα μακριά από την ακτή. Είναι τρομακτικό. Ήμασταν εδώ χθες και είδαμε τους καρχαρίες να κάνουν κύκλους γύρω μας. Οι εικόνες είναι σκληρές και έτσι θολώσαμε τα καρέ τη στιγμή της επίθεσης. Παρ' όλα αυτά συνιστούμε να απομακρυνθούν τα μικρά παιδιά. Όποιος επιθυμεί φυσικά μπορεί να βρει το βίντεο αυτούσιο στο διαδίκτυο. Πριν πάμε παρακάτω, θέλω να τονίσω κάτι πολύ σημαντικό. Όσοι μας βλέπετε για πρώτη φορά, μπείτε στο κανάλι μας και ψάξτε και δείτε τα βίντεό μας. Υπάρχουν απαντήσεις για όλες σας τις απορίες σε ό,τι αφορά τους καρχαρίες, που πιθανόν σε κάποια δύσκολη κατάσταση να σας βοηθήσουν. Και όσο μπορείτε, διαδώστε τα στον κόσμο, για να προλάβουμε πιθανές άσχημες καταστάσεις. Πάμε λοιπόν. Λάθη, ηλιθιότητα και πάνω απ' όλα αμάθεια γύρω από τα συγκεκριμένα ζώα οδήγησαν σε αυτό το αποτέλεσμα. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Καταρχάς να σας ενημερώσουμε ότι για την επίθεση ευθύνεται κατά πάσα πιθανότητα ο Καρχαρίνους obscurus ή ο Καρχαρίνους brachyurus ή και οι δυο μαζί. Είναι μεσαίου μεγέθους έως μεγάλοι καρχαρίες που απαντούνται στην Ανατολική Μεσόγειο και σπάνια και στα δικά μας νερά. Ο Καρχαρίνους obscurus μπορεί να φτάσει σε μέγεθος στα 4 μέτρα και σε βάρος πάνω από 300 κιλά. Από την άλλη, ο Καρχαρίνους brachyurus, γνωστός και ως copper shark, μπορεί να φτάσει σε μέγεθος στα 3,5 μέτρα περίπου και βάρος στα 300 κιλά. Στην περιοχή υπάρχουν και μεγάλα κοπάδια σταχτοκαρχαριών, μόνο που δεν είναι τόσο επιθετικά, οπότε ίσως πρέπει να τους αποκλείσουμε από την επίθεση. Αν και ποτέ δεν μπορείς να είσαι σίγουρος. Σε αυτό το σημείο θα συνομιλήσουμε με τον βιολόγο θαλάσσιας ζωής Χρήστο Τακλή, ο οποίος έχει εμπειρία με τους συγκεκριμένους καρχαρίες. Το βίντεο που μου στείλαν τέλος πάντων το πρώτο έδειχνε ένα καρχαρία και λίγο η ουρά του φαινόταν σε κάποιο σημείο ότι είναι μεγάλη. Δεν βλέπαμε κάτι άλλο, το ότι επιτίθεται στον άνθρωπο. Αυτή ήταν η πρώτη εικόνα. Μετά από 1-2 ώρες άρχισαν να έρχεται πολύ υλικό. Δηλαδή με τους καρχαρίες να βλέπουμε ότι ήταν λίγα λεπτά νωρίτερα ήταν στα πολύ ριχά στα πόδια των ανθρώπων, ακόμα και παιδιών. Για νεκρά ψάρια μου λέγανε από το ποταμό ότι πέφτουν. Εμένα ήταν ένα συμβάν το οποίο θα συνέβαινε. Κοίτα, μιλάμε για ένα καρχαρίνους είδος, έτσι. Πρώτον, τα καρχαρίνους σε γένος, ό,τι ανήκει καρχαρίνους, μπορεί να είναι ήρεμα να τα πλησιάσει οτιδήποτε, αλλά όταν κολυμπείς μαζί τους και έχουν τροφή, δεν σου χαρίζονται για καλό λόγο. Δηλαδή αυτό το είδα προσωπικά και στην Νότια Αφρική. Για αρχή το μυαλό μου πήγε για βραχιούρο εμένα. Εκεί ήταν, αλλά ένα δεύτερο βίντεο που έχω δει που φαίνεται το πτερίγιο, φαίνεται ο καρχαρίας και αυτά, εκεί παίζει, μήπως είναι και κανένας δάσκη καρχαρίας. Αυτό θέλω πολλές φορές να καταλάβει ο κόσμος, ότι μιλάμε για καρχαρίες που αν δεις το στόμα τους, τα δόντια τους, το πιο απλό πράγμα, που ξέρεις έτσι τη λία που θα φάει. Είναι δόντια τα οποία γραπώνουν, δεν είναι δόντια τα οποία σκίζουν δέρμα. Και ναι, κυνηγάνε ομαδικά. Κυκλοφορούν δηλαδή, πολλές φορές μπορεί να τα δεις ομαδικά, όχι τόσο στα νερά μας βεβαίως. Δηλαδή μπορεί να έχουμε και δύο διαφορετικά είδη εδώ σε αυτήν την περίπτωση. Αυτό δεν έχω καταλάβει ακόμα. Είναι πολύ περίεργος καρχαρίας και λίγο απρόβλεπτη η συμπεριφορά του. Πλησιάζει πάρα πολύ κοντά, δηλαδή εμένα πλησίαζε μπροστά στη μάσκα μου τελείως, δηλαδή με είχε χτυπήσει ο ένας με την ουρά του και μου βγάλε τη μάσκα. Έχουμε δηλαδή τέτοια γεγονότα. Πλησιάζουν πολύ και είναι ό,τι χειρότερο, ειδικά αν υπάρχουν και ψάρια εκεί πέρα. Συνήθως οι καρχαρίες τρέφονται με ζωντανά, αλλά οι καρχαρίνους, ό,τι ανήκει στο γένος καρχαρίνους, έχει διαπιστωθεί ότι τρέφονται και με νεκρά. Γι' αυτό πριν μίλησα για την Νότια Αφρική, για το λόγο ότι εκεί
πετούσαν στο Point Miller και μετά στο Aliwal Shoal Park, που είναι από τα μεγαλύτερα πάρκα με πολλούς καρχαρίες, πετούσαν νεκρά ψάρια και πολλές φορές ήταν γλυκού νερού. Νεκρά ψάρια για να μπορέσουν να τους προσελκύσουν να έρθουν κοντά σε εμάς. Κοίτα, πολύ σπάνια περίπτωση και καρχαρίνους γενικά το να φάνε άνθρωπο είναι πολύ σπάνιες περιπτώσεις. Πόσο μάλλον για Μεσόγειο μιλάμε σχεδόν για μηδενικές περιπτώσεις. Έχουν υπάρξει επιθέσεις καρχαρίων που έχουμε στη Μεσόγειο και τους έχουμε και εμείς στα νερά μας. Πάμε από εκεί. Εμείς γιατί να είμαστε η εξαίρεση πρώτον. Και δεύτερον, όταν ο ίδιος ο άνθρωπος υπερεκτιμά τις δυνατότητες του, να το πάω εκεί λίγο το θέμα. Δηλαδή, ωραία, απομακρύνεσαι από την ακτή. Άμα σου έρθει ένας καρχαρίας ή ένα άλλο επικίνδυνο είδος, τι κάνεις? Το παίζεις μάγκας ότι θα πάω να το χαϊδέψω ή να το πάρω αγκαλιές όπως κάνανε με τις φώκες, ας πούμε, και άρχισαν να τους ζαγκώνουν οι φώκες στις σποράδες. Που μιλάμε για είδη που υποτίθεται είναι πιο γλυκά, πιο φιλικά προς τον άνθρωπο. Μιλάμε για ένα άγριο ζώο. Υπάρχει πιθανότητα στην Ελλάδα και στη Μεσόγειο γενικά δεν υπάρχει καθόλου ενημέρωση, εκπαίδευση για κοντρόλ, δηλαδή πώς να αποθήσουμε ένα καρχαρία. Και αυτό, να σου πω, και επειδή έχω ανακατευθύνει σε αυτό το τομέα, εγώ το φοβάμαι να το κάνω στους Έλληνες αυτήν την εκπαίδευση. Μπορώ να έρθω στον Έλληνα και να του πω: κάνε αυτό. Αυτό θα μου πει: τι κλαις ρε μαλάκα. Φύγε από εδώ, ξέρω καλύτερα εγώ. Αυτό μου λένε πρώτα στην αναγνώριση που τους βγάζουν όλους τους Γαλλαίους και σαπουνάδες. Γιατί να μην το περιμένουμε, δηλαδή, γιατί μάλλον να μην έχουμε την υπόνοια ότι μπορεί έστω και μία στο εκατομμύριο να συμβεί και αυτό. Να είμαστε προετοιμασμένοι. Όχι, είναι τελείως διαφορετική. Τουλάχιστον από αυτά που βλέπουμε στο Μάκο είναι το try bite. Ξεκάθαρο. Δηλαδή θα πάει, θα δοκιμάσει και μετά εκεί μπορεί να σου κόψει κομμάτι. Δηλαδή ο Μάκο, παρότι τα δόντια του δεν είναι τριγωνικά σαν του λευκού ή σαν του τίγρη, η πίεση που έχει στο σαγόνι και αυτά μπορεί να σου κόψει ένα χέρι, ένα πόδι. Πάντως όμως μπορείς να καταλάβεις και κάτι από αυτό. Πέρα του τραγικού συμβάντος, μπορείς να καταλάβεις το πόσο ήρεμος είναι και στα πολύ ρίχα νερά. Το συμβάν συνέβη έτσι, μιλάμε από την ακτή, πόσο ήταν, 30, 40, 50 μέτρα, παραπάνω δεν ήταν. Αλλά όταν δεις τα υπόλοιπα βίντεο που έδειχνε πριν λίγο, πριν κάποια λεπτά και ώρες, που τραβούσαν εκεί πέρα ανάμεσα στα παιδιά, μα το νερό ήταν ίσα μέχρι τον αστράγαλο του ποδιού κάτω, ούτε τα γόνατα δεν έφτανε σε κάποια σημεία. Και εκεί ήταν οι καρχαρίες. Και κολυμπούσαν ανάμεσα. Δεν μπορούσε εκεί να γραπώσει τα παιδιά, ας πούμε. Αυτό. Ναι. Οι περισσότερες επιθέσεις φαίνεται ότι είναι try bite. Δηλαδή θα δοκιμάσουν, θα σου αφήσει ένα αποτύπωμα στο χέρι, στο πόδι και τέλος. Αυτό είναι. 2-3 ράγματα πόσα χρειαστούν και ζεις κανονικότατα. Ούτε σου έχει κόψει χέρι ή πόδι. Το πιο εύκολο να είναι καθαρά τα νερά, να έχεις μάσκα, να βλέπεις, μην απομακρύνεις από την ακτή. Αν απομακρύνεις, μάθε τουλάχιστον από τα βίντεο που κυκλοφορούν στο ίντερνετ πώς να απομακρύνεις έναν καρχαρία, πώς τον αποθείς αυτό και πώς να του προκαλέσει βλάβη, με την έννοια τουλάχιστον να σου επιτεθεί, δηλαδή με τα χέρια σου εκείνη τη στιγμή, και να μην υποτιμάνε τις δυνάμεις σου. Δηλαδή βλέπω, ας πούμε, ψαροτουφεκάδες. Του λένε θα ρίξουν μια βέργα προς αυτό. Άμα η βέργα όμως δεν το σκοτώσει, τον καρχαρία, ο άνθρωπος θα πεθάνει μετά. Δεν υπάρχει περίπτωση ο καρχαρίας να τη χαρίσει θετικό είδος κιόλας, αν έχουμε, να μην επιτεθεί ενώ είναι χτυπημένος, να μην επιτεθεί πίσω στον άνθρωπο. Το πιο εύκολο είναι άστον στην ησυχία του να φύγει. Απομακρύνεις εσύ. Αυτά από τον Χρήστο Τακλή. Πάμε να δούμε τα όσα προηγήθηκαν της επίθεσης και να δούμε για ποιο λόγο ο κόσμος στην περιοχή μιλάει για επίθεση που ήταν θέμα χρόνου να συμβεί. Η περιοχή που έλαβε χώρα η επίθεση είναι κοντά σε μονάδα παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος στη Χαντέρα. Η συγκεκριμένη μονάδα χρησιμοποιεί το νερό ενός παραπλήσιου ποταμού για ψήξη, τον Χαντέρα Stream, ο οποίος εκβάλλει στη Μεσόγειο. Το νερό αυτό λοιπόν θερμαίνεται και πέφτει στη θάλασσα. Εκεί τα ψάρια τόσο της θάλασσας όσο και του ποταμού πεθαίνουν από την απότομη διαφορά θερμοκρασίας, κάτι που δίνει στους υπάρχοντες καρχαρίες της περιοχής ένα εύκολο γεύμα. Ο βετεράνος εκπαιδευτής καταδύσεων Ελιράνο Βαντιά, ο οποίος βρέθηκε στην περιοχή λίγες μέρες πριν το συμβάν, μίλησε στη σελίδα eNet το πρωί της Τρίτης. Εξήγησε ότι οι καρχαρίες προσελκύονται στην τοποθεσία από ευνοϊκές συνθήκες. Υπάρχουν ζεστά νερά, ρεύματα και τροφή. Είναι ιδανικός βιότοπος για αυτό το είδος ζώων.
Ο Βάντια, ο οποίος ηγήθηκε οργανωμένων καταδύσεων στην τοποθεσία για 13 χρόνια, είπε ότι οι καρχαρίες είναι γνωστοί στους ντόπιους δίτες και συνήθως δεν αποτελούν απειλή, εάν ακολουθηθούν οι βασικές οδηγίες ασφαλείας. Από ό,τι λέει, οι καρχαρίες κολυμπούν δίπλα μας. Μας αγνοούν, μερικές φορές είναι λίγο περίεργοι, αλλά ποτέ δεν προσπαθούν να επιτεθούν. Οι δικές μας πληροφορίες που ήρθαν από το Ισραήλ λένε ότι οι καρχαρίες βρίσκονται συνέχεια σε εκείνη την περιοχή, πράγμα που τους κάνει πόλο έλξης για τους ανθρώπους που θέλουν να τους δουν από κοντά. Άλλωστε, εδώ και χρόνια βλέπουμε βίντεο από την περιοχή με καρχαρίες να κόβουν βόλτες στα ριχά. Σε εκείνα τα νερά ζουν αρκετά είδη καρχαριών, όπως ο καρχαρίνος obscurus, ο καρχαρίνος βραχίουρος και ο καρχαρίνος brevipina, αλλά και άλλοι. Οι τελευταίες πληροφορίες κάνουν λόγο ακόμα και για έναν καρχαρία τίγρη που έκοβε βόλτες εκεί γύρω, και ότι αυτός ήταν που έκανε το πρώτο δάγκωμα. Ίσως. Πολύ θερμά νερά, ιδανικά για τίγρη, αν και δεν ζουν στη Μεσόγειο. Θεωρητικά, αν κάποιος τυχαίος βρισκόταν στην περιοχή, γιατί όχι. Παρ' όλα αυτά, και ενώ μιλάμε για καταρχάς επικίνδυνα είδη καρχαριών, που αρκετά από αυτά ξεπερνάνε σε μήκος τα 2,5 και 3 μέτρα, ο κόσμος δεν αρκείται μόνο στο να τους φωτογραφίζει από την ακτή, αλλά μπαίνουν και στο νερό. Λίγες ώρες, ίσως και λεπτά πριν την επίθεση, λοιπόν, είχαμε ξανά το ίδιο φαινόμενο. Κόσμος μέσα στο νερό, σε βάθος περίπου μέχρι το γόνατο, μαζί με παιδιά σε αρκετές περιπτώσεις, φωτογραφίζοντας και τραβώντας βίντεο καρχαρίες που κολυμπάνε δίπλα τους. Φυσικά οι καρχαρίες κολυμπάνε πράι δίπλα τους χωρίς να δείχνουν επιθετικοί. Και αυτό δείχνει πολλά τόσο για τη συμπεριφορά των συγκεκριμένων ζώων, όσο και για το ότι πραγματικά οι άνθρωποι δαιμονοποιούν. Και γιατί δαιμονοποιούν αυτά τα ζώα? Γιατί πολύ απλά, από επιπλέον πληροφορίες που λάβαμε αυτές τις ημέρες, μάθαμε ότι λίγο πριν την επίθεση, κόσμος άρπαζε από την ουρά τους καρχαρίες, άλλοι τους πετούσαν πέτρες, άλλος τους χτυπούσε μέσα από μια βάρκα με ένα κουπί, ενώ κάποιοι πιο τολμηροί ή μάλλον πιο ηλίθιοι τους τάιζαν στο στόμα με ψάρια. Και εκεί λοιπόν γίνεται το κακό. Και εκεί λοιπόν έρχεται η δαιμονοποίηση. Ένας καρχαρίας, λέει ο Βάντια, δεν μπορεί να διακρίνει ανάμεσα στο χέρι που τον τάισε και στο ίδιο το φαγητό. Για όσους σχεδιάζουν να αναβουτήξουν στο μέλλον, συμβούλεψε να αποφεύγουν το εκτεθειμένο δέρμα στο νερό. Προσοχή! Αν οι καρχαρίες ταΐστηκαν την προηγούμενη μέρα και δουν ένα πόδι ή ένα χέρι πλέον, θα μπορούσαν να τον μπερδέψουν με τροφή και να τσιμπήσουν. Φταίει κάπου εδώ ο καρχαρίας? Δεν νομίζω. Αυτά συνέβησαν λίγο πριν την επίθεση λοιπόν. Μέχρι τη στιγμή που γίνεται αυτό το βίντεο, το θύμα εξακολουθεί να αγνοείται. Αν και βρέθηκαν υπολείμματα που τα πήγανε για εξέταση. Και για να προλάβω και μερικούς, γιατί ήδη ξεκινήσανε, ναι, εξακολουθώ να σας λέω ότι οι καρχαρίες δεν μας βλέπουν σαν τροφή. Παρ' όλα αυτά, οι καρχαρίες, ειδικά του γένους καρχαρίνους, μπορούν να γίνουν απρόβλεπτα. Είναι από τα πλέον περίεργα ζώα. Έχουμε εξηγήσει σε βίντεό μας γιατί οι καρχαρίες δεν μας βλέπουν σαν τροφή. Μπείτε και δείτε το. Άλλωστε, ένας καρχαρίας, ένα μόνο περιστατικό, ανάμεσα σε εκατοντάδες σε εκείνη την περιοχή, ενώ τους βλέπεις να κολυμπάνε ήρεμα δίπλα σου, όταν θελήσουν να έρθουν πάνω σου, θα έρθουν για να δουν τι είσαι, να δοκιμάσουν αν τρώγεσαι. Και στο Ισραήλ έγινε το ίδιο. Σε ένα σημείο με πολλούς καρχαρίες, ένας είπε να δοκιμάσει. Χύθηκε αίμα, πλησίασαν κι άλλοι, δοκίμασαν κι άλλοι, τέλος. Ο άνθρωπος έγινε μπουκές. Γι' αυτό φωνάζουμε συνέχεια και λέμε: δεν παίζουμε με τα άγρια ζώα. Ειδικά στη θάλασσα που οι άμυνες μας είναι μηδενικές. Δεν είμαστε φτιαγμένοι για το νερό, ρε φίλε. Φυσικά πρέπει να μιλήσουμε και για τον ελέφαντα στο δωμάτιο. Σε όλη αυτή την παράνοια στις συγκεκριμένες ακτές και μετά από επαναλαμβανόμενες προειδοποιήσεις από ειδικούς καρχαριών του Ισραήλ, οι αρχές κάνανε ό,τι κάνουν και οι δικές μας εδώ. Δεν ήταν πουθενά. Ανακοίνωσαν απλά ότι απαγορεύεται η κολύμβηση στην περιοχή και τέλος. Δεν έκλεισαν όσο έπρεπε τη συγκεκριμένη παραλία και όταν ο κόσμος άρχισε να μπαίνει κατά δεκάδες στο νερό και να ποστάρουν φωτογραφίες και βίντεο, δεν εμφανίστηκε κανείς να τους σταματήσει. Και τώρα τρέχουν με τα πολεμικά του σκάφη, με τα πολυβόλατα 50 πάνω, να μαζέψουν τα σημάζευτα. Μου θύμισε λίγο τη φάση εδώ στην Γλυφάδα, με το γαλάζιο που έκοβε βόλτες 200 μέτρα από τους λιόμενους, και όταν ενημερώθηκε το λιμενικό απάντησε: δεν πειράζει, λέει, είναι ακίνδυνος. Λες και ξέρανε τι καρχαρίες κολυμπούσε. Και επειδή στην Ελλάδα είμαστε αρκετά πιο ανημέρωτοι για τους καρχαρίες και παράλληλα πιο μάγκες ή πιο μαλάκες από τους Ισραηλινούς, πολύ φοβάμαι. Πάρα πολύ φοβάμαι. Τι? Αυτό που φωνάζουμε από την αρχή σαν κανάλι και ο κόσμος δεν λέει να καταλάβει. Αυτά τα ζώα τα χρειαζόμαστε, αλλά είναι άγρια. Δεν τα σκοτώνουμε μεν, αλλά και δεν τα προκαλούμε. Δείτε τον. Στην Ελλάδα συμβαίνει αυτό. Μπορεί να είναι και παραπάνω από 2 μέτρα, Κέλλη, Μπορεί.
Βαγγέλη, βγες. Βαγγέλη, κόψε τις βλακίες. Δεν το πιστεύω. Έτοιμος να τον πιάσω. Έτοιμος ήμουν. Το είδες πόσο κοντά ήμουν στην ώρα να τον πιάσω? Το είδα, ναι. Άστο το καημένο το ζωάκι, έλα βγες τώρα έξω. Δεν είναι επαγγελματίες δολοφόνοι, αλλά θα σε σκοτώσουν μέσα στο νερό αν το φέρει κακιά η ώρα. Παρ' όλα αυτά υπάρχει κάτι καθησυχαστικό στην Ελλάδα. Πουθενά δεν έχουμε τέτοιο hot spot. Ένα μέρος δηλαδή που να έχουμε μόνιμη και καθημερινή παρουσία δεκάδων καρχαριών και μάλιστα προσβάσιμο από τον κόσμο. Ακόμα και στον Κορινθιακό, που συχνά πυκνά βλέπουμε γαλάζιους καρχαρίες κοντά στην ακτή, πρόκειται για μοναχικούς καρχαρίες που, αν τους αφήσουμε ήσυχους, θα απομακρυνθούν μετά από λίγα λεπτά. Θερμή παράκληση τώρα που ξεκινάει η καλοκαιρινή σεζόν. Μπείτε και δείτε τα βίντεό μας και διαδώστε τα. Θα βρείτε πολύ χρήσιμες πληροφορίες για όλα τα είδη καρχαριών που ζουν στην Ελλάδα. Θα μάθετε πώς να τους αποφεύγετε και πάνω απ' όλα, αν γίνει επίθεση, πώς να τους αποθήσετε. Τονίζω, τα σχόλια κάτω από τα βίντεό μας παραμένουν ανοιχτά για να ρωτάει ο κόσμος και εμείς απαντάμε σε όλα. Αν σε κάποιο από τα σχόλιά σας δεν απαντήσαμε, δεν σημαίνει ότι δεν αξίζει απάντησης, αλλά ότι έχουμε ήδη βίντεο που μπορεί να λύσει την απορία σας. Πάρτε τον χρόνο σας και βρείτε το σωστό βίντεο. Δείτε το και ρουφήξτε γνώση. Για το δικό σας καλό γίνεται όλο αυτό εδώ. Επίσης κάντε subscribe στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε νέο μας βίντεο. Είναι πολύ σημαντικό. Αυτό ήταν το βίντεο. Στα social θα μας βρείτε εδώ. Τα λέμε στο επόμενο.